Ανοσιολογιότατε, κύριε Αναπληρωτή Γενική Γραμματέα Υπουργείου Εσωτερικών και Διοικητικής Ανασυγκρότησης, κύριε Υπαρχηγή, Στρατηγή, κύριε Ακαδημιάρχα της Ελληνικής Αστυνομίας, κυρίες και κύριοι δόκιμοι, κύριοι φοιτητές του Μεταπτυχιακού, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνετε να παρευρίσκεστε στην τελετή έναρξης της δεύτερης εκπαιδευτικής σειράς του διπλωματικού διαδηματικού προγράμματος Μεταπτυχιακών Σπουδών με τίτλο Ανάλυση και Διαχείριση Ανθρωπογενών και Φυσικών Καταστροφών. Αυτή η προσπάθεια ξεκίνησε τον Οκτώβριο του 2015 και είναι αποτέλεσμα συνεργασίας δύο εκπαιδευτικών ιδρυμάτων με διαφορετική προέλευση και φιλοσοφία, του ΤΕΙ Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και της Σχολής Αντιποπειραγμών της Πυροσβεστικής Ακαδημίας. Σε έναν διαρκώς εξελισσόμενο κόσμο, όπου οι τεχνολογίες αιχμής υπησέρχονται σε καθημερινή βάση όχι μόνο στους χώρους έρευνας και στην ιδιωτική πρωτοβουλία, αλλά και στις δημόσιες υπηρεσίες, στα σώματα ασφαλείας και στις ένοπλες δυνάμεις, κάθε άτομο που υπηρετεί σε έναν από αυτούς τους τομείς μπορεί και πρέπει να εναρμονίζεται με αυτές, εμπλουτίζοντας τις θεωρητικές και πρακτικές γνώσεις και δεξιότητές του. Το εν λόγω μεταπτυχιακό πρόγραμμα, με σειρά από καινοτόμα εκπαιδευτικά εργαλεία, εκτιμούμε ότι δίνει στο σπουδαστή όλα τα σύγχρονα εφόδια προκειμένου να ανταποκριθεί στις υπηρεσιακές ανάγκες του, αλλά και να διεκδικήσει με τα αυξημένα προσόντα του βελτίωση της θέσης εργασίας και πρόοδο στην καριέρα του. Εδώ θα μου επιτρέψετε να ολοκληρώσω το χαιρετισμό μου, διότι ως διοικητής της Πυροσβεστικής Ακαδημίας οφείλω να λέω λίγα και να πράττω περισσότερα. Καλωσορίζω τον ομιλητή μας, τον ακαδημαϊκό και καθηγητή Πανεπιστημίου κύριο Ζερεφό, από τους πρώτους διδάξαντες και πρωτοπόρους στο θέμα των φυσικών καταστροφών στη χώρα μας, καθώς και τον αναπληρωτή πρόεδρο του ΤΕΙ Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και κάτοχο της έδρας UNESCO σε θέματα διαχείρισης υδάτινων χώρων, καθηγητή κ. Μανολούδη. Καλωσορίζω τους νέους μας σπουδαστές του Μεταπτυχιακού σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη και τους εύχομαι καλή φοιτηση. Σας ευχαριστώ.